στο νου, σκαστή Φοντέκιο, υπάρχει φάουλ, μετράει σωστά το καλάθι. Ραπώνει με το αριστερό, το αμυντικό και ο Walkup στην επίδυση. Walkup από μακριά, αυτή τη φορά είναι μέσα. Μένει και ο Παπαπέτρου, αλλά το παίζει πολύ καλά από μπροστά. Σπίσουν ο Λούξον τον Νούτ, χαμηλά η baseline κίνηση, κερδίζει στα πόδια που λέγαμε. Ματέο Σπανιόλο, Ρίτσι, η Λόμπα για το Φοντέκιο, με το Λαριτζάκι υπάρχει μια ψωμετρική διαφορά. Πάρα πολύ δύσκολο σουτ και ακόμη πιο δύσκολη με το follow με το 16-11. Ο Ρέιτης μοιράζει παιχνίδι στην άκρη, είναι ο Παπαπέτρου και είναι εύστοχο. Κοίτα ο Ρίτσι για το σπέρι στην μπάλα. Παγιόλα, Σεβερίνη, καλό σουτέρ εδώ από τη γωνία, σφάρε ευστοχή και κερδίζει με το φάουλ. Σας το πω, ωραίες πτήσεις στο ψηλό επίπεδο. Σπανιόλο εναντίον όλων, λάθος επιλογή. Οι Ιταλοί ξανακερδίζουν την κατοχή και πάλι κατοχή Ιταλία. Ραχία, τρίπλα. Να ο Σπανιόλο. Να ο μικρός ο 19χρονος με το Μωραΐτη. Σπανιόλο, τον πηγαίνει κοντά στο καλάθι, γυρίζει. Και γενικότερα γιατί δεν υπάρχει συγκέντρωση στην ομάδα ούτε στη μία ούτε στην άλλη πλευρά του γήπεδου. Καρετζάκης με το Σεβερίνη. Εκεί που είναι πολύ ωραίο ο Μίτογλου, στέκεται στον αέρα. Ο Μίτογλου είναι με προτεταμένο χέρι, ίσως να κάνει φάουλ στον Λάρη. Σπανιόλο. Έχει αγωνιστικό θράσος. Εκπληκτική η πάσα, πραγματικά. Χαμηλά μέλη. Υπάρχει μισμάτς από Παπα-Νικολάου, αλλά έχει παίξει και με ψηλότερος Παπα-Νικολάου στην άμυνα. Μέλη, προσποίηση, βήμα πίσω. Απίστευτη ενέργεια από το Φοντέκιο. Μέλη με δύο κοντούς ανάμεσά τους. Δείτε πώς διαβάζει. Δουλεύει σωστά, σας μεταφέρω ακριβώς τη λέξη του Δημήτρη Τούδη. Ούτε πολλές δεν θα βάζει, ούτε σουτ. Ας δούμε όμως την Ο Καβόπουλος από τα screen, είπαμε, σαφώς και θέλει βοήθεια και είναι το μακρινό σουτ. Κώστας, ακούμε. Ναι, και για την επίθεση, για την άμυνα. Απίστευτη πάσα και απίστευτη. Ο Μέλη έκανε ουσιαστικά ό,τι ήθελε με στη ρακέτα μας. Ο Μέλη γενικά σήμερα κάνει σχεδόν ό,τι θέλει. Παπα-Νικολάου, Τσαλμπούρης στο 1 δευτερόλεπτο προλαβαίνει, σουτάρει μέσα. Μεγάλο κάποιος από Ζαλγκύρης πήγε στην Ιταλία, στη Βίρτους. Φοντέκιο σε κίνηση από πολύ μακριά. NBA της επίθεσης. Μίτογλου. Παπαγιάννης. Παπα-Νικολάου, βυθίζει τον Παπαγιάννης. Καταπληκτική φάση, βγαίνει το play. Και από τη Σερβία ο Νέντοβιτς. Η μπάλα δεν φτάνει ποτέ στο Μέλη, γιατί ο Παπα-Νικολάου. Αστραπία στο Walkup, σηκώνεται στον Walkup, προσποιείται, σουτάρει μέσα. Καταπληκτική φάση με τον buzzer beater του Thomas Walkup. Από τους προπονητές να μπαίνουν οι παίκτες τους μέσα. Μίτογλου. Τροφοδοτεί τον Παπαγιάννη, το Χούξατ από κοντά, κερδίζει το Μέλη. Πολωνάρα, Φοντέκιο με Walkup. Φοντέκιο, ένα jump stop. Η μπάλα κολλάει στο ταμπλό και στη Στεφάνια, αλλά έρχεται με δεύτερη. Ιταλή, κατοχή με τον Σπίσου. Αμαρκάριστο το σουτ μέσα. 40-33. Το buzzer beater. Παπαγιάννης, Παπα-Νικολάου, Αντόφ. Παπαγιάννης με Μέλη, ωραίο ματσάπ εκεί. Παπα-Νικολάου και πάλι Παπαγιάννης. Πάρα πολύ ωραία συνεργασία με τον Παπαγιάννη να φτάνει στους 8 πόντους. Φοντέκιο, Μέλη, γωνία για τον Τονούτ που είναι καλό σουτέρ, όπως και ο σώζει του χώρου. Κάνει την μπάλα από τον Τονούτ. Φοντέκιο, καρφώνει, δίπλα στεβάζει. Γρήγορα Παπα-Νικολάου. Μίτογλου, καταπληκτικά στον Παπα-Νικολάου. Αστραπή. Πάλι στην Ευρωλίγκα. Ωραία, καταπληκτικά στο Φοντέκιο η πάσα. Ο οποίος δημιουργεί αυτή τη φορά και ο Μωραΐτης. Και να δούμε το σουτ. Μωραΐτης μέσα. Ρίτσι για τον Σπίσου. Αμαρκάριστο μέσα στα 17. Μωραΐτης ταΐζει το ψηλό. Με κοντύτερο παίκτη του Σεβερίνη. Παπαγιάννης. Ωραία στο Λούτσι. Πάρα πολύ όμορφα ο γκάρτ του Πουλίες. Σπανιόλο. Έξω, Σεβερίνη, καλό σουτέρ, το αποδεικνύει για μια ακόμη 19χρονος που από τους νέους της Ρεάλ θα πάει στην Άλμπα Μπερλίν. Εδώ αλλάζει, κατέβει στον αέρα και στα 9 ο Παπαπέτρου. Σκαστή, δεν περνάει στο Χατζηδάκι, άμενα μπροστά του Προτσίντα. Το παίκτη της Βίρτου καταπληκτικά στον Παγιόλα, της Άλμπα καταπληκτικά στον Παγιόλα. Ο Μίτολ 19 επίσης που παίξει θα περισσότερο από κάθε άλλον. Walkup, περιστροφική κίνηση. Ο Ρογκαβόπουλος σε μια δυναμική ενέργεια. Σπανιόλο. Ρίτσι, Παπαπέτρου, στο αριστερό μέσα. 20 rebound η εθνική ομάδα.
Ρογκαβόπουλος για 3, μέσα κι αυτό. Βυθίζεται το Σεβερίνη. Παγιόλα με το Χατζηδάκι. Σεβερίνη, Προτσίντα για 3. Καλό σουτ. 65 ποιος από τα σκριν. Χατζηδάκι στα 14. Πολύ ωραία, παίζει με το Ρίτσι, τον Σπανιόλο. Με το Μίτολου μπροστά του. Ρίτσι. Εδώ η Λόμπα Μέλη με μισμάτς διαιτές έπεσαν στην παγίδα. Κρύωσαν οι αντίπαλοι. Ανέβηκαν ψυχολογικά παίκτες του και κέρδισαν το παιχνίδι. Μίτολου. Με Μέλη που το μαρκάρει πολύ έξυπνα στο δεξιό σουτ. Ρογκαβόπουλος τεκνοεί. Αστοχή. Έρχεται ο Παπα-Νικολάου. Μετά... Χάνει την μπάλα. Γόκα από το πλοζόν. Πετάει στο Χατζηδάκι. Τρέχει ο Ρίτσι. Χατζηδάκης και Ελλάδα μειώνει 60 Σπίσου. Ψηλά το ρούδι για το σκριν μπάλα. Σπίσου καθυστερεί στο 1. Θα πετάξει την μπάλα με κακές συνθήκες μέσα. Γόκαπ. Ωραία στον Ρογκαβόπουλο. Περνάει καταπληκτικά στον Παπαγιάννη. Σε κίνηση ευστοχή. 70-65. Παπαγιάννης. Γόκαπ. Η πάσα στον Παπαγιάννη και πάλι Γόκαπ. 45 μοίρες με το Φοντέκιο. Χαμηλή τρίπλα. Τον περνάει. Jump stop. Καταπληκτική φάση. Από την δομική προσπάθεια. Ρογκαβόπουλος. Παπα-Νικολάου 45 μοίρες. Είναι μέσα. 72. Αλλά θα είχαμε χάσει.